Γεια σου όλους! Σήμερα αποφάσισα να ενώσω τα λουλουδάκια μου σε μία σύνθεση για να μην μπερδεύομαι με το πότισμα και να μην τρέχω με το ποτιστήρι σε όλο το διαμέρισμα. Από το φωτιστικό μου έχει μείνει ένα γυάλινο καπάκι. Θα κολλήσω τη γλάστρα με τη μονστέρα με θερμοκόλλα. Περιμένω να κρυώσει η κόλλα. Η γλάστρα κόλλησε καλά. Τώρα θα περάσουμε άλλη μια φορά με θερμοκόλλα, ώστε να μην περάσει ούτε σταγόνα από τη τρύπα και μας χαλάσει το τραπέζι στο σαλόνι. Για να μην λιμνάξει το νερό στις ρίζες, να βάλουμε φιλεζόλ σε μικρά κομμάτια. Γενικά θα ήταν καλό να χρησιμοποιούσαμε χαλίκι λεπτής κοκομετρίας. Γεμίζουμε με χώμα, πρέπει να είναι αφράτο, ώστε να αναπνέουν οι ρίζες. Να προσθέσουμε πυρλίτη για περισσότερη αφράδα του υποστρώματος. Επειδή το σπαθίθελο αγαπάει ελαφρώς οξυνό έδαφος, θα προσθέσουμε φλοίο μεσαίας κοκομετρίας και λίγο ξυλάνθρακα, το κοινό για μπαρμπικιού. Γεμίζουμε με χώμα και φυτεύουμε το σπαθίθελο στις άκρες. Το αγόρασα σε μικρά φυτά και τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή για να μεταφυτέψω όλα μαζί σε ένα δοχείο, να ανθίσω σαν μπουκέτο. Κάνω τη λακκουβίτσα για το ριζίδιο με ένα απλό μολύβι και όπως φαίνεται φυτεύω χωρίς να πιέζω δυνατά. Στρίβω το ριζίδιο και το σκυπάζω με χώμα, προσθέτοντας χώμα ώστε να παραχώνω τα φυτά. Έχω πάρα πολλά μοσχεύματα. Έχω ένα μικρό εργαλείο κυπουρικής, με το οποίο ισιώνω το χώμα. Θα φυτέψω και σανσιβέρια κυλινδρική, μεγαλώνει αργά, οπότε δεν θα υπάρξουν προβλήματα. Ελπίζω να είναι καλοί γείτονες και να ντυθούν ρίζες. Οι ρίζες είναι μικρές, σχεδόν δεν υπάρχουν. Με ένα απλό μολύβι κάνω τη λακκουβίτσα και απλώς τη σκυπάζω με χώμα, απλά και εύκολα. Με το φλοίο στηρίζω κάθε θάμνο, ξεχωριστά, ώστε να μην κουνιέται. Έτσι τα φυτά να προσαρμοστούν καλύτερα και πιο γρήγορα.
Στην άκρη θα φυτέψω χλωρόφυτο. Λένε ότι έχει θεραπευτικές ιδιότητες για τα άλλα φυτά, ιδιαίτερα για τις ρίζες. Από πάνω στο χώμα έριξα φλοιό για ορχιδέες λεπτής κοκομετρίας και τον αισιώνω για να είναι όμορφο. Δεν θα ποτίσω γιατί το χώμα μου είναι υγρό. Αν το δικό σας χώμα είναι στεγνό, ποτίστε. Αν σας άρεσε ή αν σας φάνηκε χρήσιμη και ενημερωτική αυτή η πληροφορία, βάλτε ένα like. Για εσάς δεν είναι δύσκολο, για μένα είναι ευχάριστο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος. Σας εύχομαι υγεία, ειρήνη και όλα τα καλύτερα στη ζωή. Γεια σας!